Καλώς ήρθατε στο Coffee at Home. Σήμερα θα πούμε για τις επιλογές που έχουμε να κάνουμε γάλα για καπουτσίνο στο σπίτι. Αυτό που αναζητάτε όλοι να βρείτε όταν κρυώνει λίγο ο καιρός. Οι επιλογές που έχουμε στο σπίτι είναι 5. Κάποιες κλασικές και κάποιες παράδοξες. Πάμε να τις δούμε μία-μία. Η πρώτη, η πιο απλή, που πιθανότατα κάποιοι έχουν εφαρμόσει στο σπίτι, είναι σε ένα μπρίκι να βάλετε γάλα και αφού ζεσταθεί να το αναδεύσετε με έναν αναδευτήρα, ένα μιξεράκι χειρός, έτσι ώστε να δημιουργήσει την κρέμα που επιθυμούμε για το καπουτσίνο. Η δεύτερη παράδοξη είναι να χρησιμοποιήσουμε το μικροκυμάτων. Εκεί υπάρχουν δύο εκδοχές. Η πρώτη είναι βάζετε το γάλα, το χτυπάτε όπως είναι κρύο και αφού διωγγωθεί το βάζετε στο μικροκυμάτων για να ζεσταθεί. Υπάρχει περίπτωση να κάνει κάποιες φυσαλίδες από όλη αυτή τη διαδικασία. Η δεύτερη επιλογή είναι να το βάλετε στο μικροκυμάτων και αφού ζεσταθεί να το αναδεύσετε πάλι με το μιξεράκι χειρός μέχρι να κάνει κρέμα. Η τρίτη και πιο παλιά μέθοδο, τη χρησιμοποιούσαν κάποτε για να πάρουν το βούτυρο από το γάλα στα χωριά, είναι με ένα δίχτυ, το οποίο αφού ζεστάνουμε πάλι το γάλα τοποθετούμε τον αναδευτήρα και ανεβοκατεβάζουμε με ταχύτητα και δύναμη, έτσι ώστε η κρούση να δημιουργήσει κρέμα. Η τέταρτη επιλογή και πιο εύκολη για τους περισσότερους είναι μια αυτόματη συσκευή, η οποία η συγκεκριμένη που έχω επιλέξει σήμερα έχει για κρύο γάλα, για ζεστό γάλα και για σοκολάτα. Η πέμπτη και αυτή που δυσκολεύει βεβαίως τους περισσότερους είναι να χρησιμοποιήσουμε την συσκευή που έχουμε για τον εσπρέσο, αν έχει επιλογή ατμού, και με τη δύναμη του ατμού να κάνουμε την κρέμα, το αφρόγαλο για κάποιους, όπως το κάνουν και στις επαγγελματικές μηχανές στις καφετέριες που μας σερβίρουν καφέ. Για να αξιολογήσω και να συγκρίνω με ακρίβεια την κάθε μέθοδο που θα σας δείξω σήμερα, θα χρησιμοποιήσω σε κάθε μέθοδο 100 ml γάλα, έτσι ώστε να μπορέσω να δω και την απόδοση της κρέμας και τη διόγκωση που μπορεί να κάνει, και θα χρησιμοποιήσω καφέ από μια συσκευή Nespresso που οι περισσότεροι έχετε στο σπίτι, για να μπορέσω να έχω ακρίβεια στον καφέ και να μην αλλάξει κάτι στη συνταγή από τη διαφορετικότητα του καφέ. Πριν προχωρήσουμε στην οποιαδήποτε μέθοδο, θα πρέπει να πούμε τι σημαίνει καπουτσίνο. Σύμφωνα με το Ιταλικό Ινστιτούτο Καφέ, ένα καπουτσίνο περιλαμβάνει 25 ml καφέ, 100 ml γάλα, που την ώρα που τα ζεσταίνουμε δημιουργούμε 25 ml κρέμα, και όλα αυτά τα τοποθετούμε σε ένα φλιτζάνι περίπου 150 ml, σαν αυτό που θα χρησιμοποιήσω εγώ, μόνο που επέλεξα γυάλινο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε την πυκνότητα της κρέμας από την κάθε μέθοδο. Για την παρασκευή όλων των επιλογών θα χρησιμοποιήσω, όπως σας είπα, συσκευή Nespresso. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να ευχαριστήσω το Λου Καφέ που μας παρήχε αυτές τις καταπληκτικές μερίδες συμβατές με Nespresso, οι οποίες είναι βιοδιασπόμενες, και θα πρέπει να ευχαριστήσω βεβαίως και τη Δέλτα για το γάλα Milk. Είναι ένα γάλα το οποίο μπορεί να βρείτε στο σούπερ μάρκετ. Δεν χρησιμοποίησα κάποιο εξειδικευμένο επαγγελματικό, για να μην νομίζετε ότι η επιτυχία της οποιαδήποτε μεθόδου στηρίζεται στο γάλα. Κάτι το οποίο θα δούμε για την κάθε μέθοδο στην πορεία. Άρα λοιπόν, όπως σας ανέφερα, 100 ml γάλα. Τι θα πρέπει να προσέξετε στο γάλα? Μην περάσει την κατάλληλη θερμοκρασία, η οποία είναι 65 με 70 βαθμούς, και αρχίζει να μυρίζει δυσάρεστα αυτή την γαλατίλα, όπως λέμε. Ένας τρόπος για να το δείτε, αν δεν έχετε θερμόμετρο το οποίο μπορεί να σας δείξει τη θερμοκρασία, είναι να ελέγχετε σε ποιο στάδιο το γάλα θα αρχίσει να κάνει θόρυβο ακουμπώντας την επιφάνεια από το μπρίκι στο σημείο που δεν είναι υγρό. Είναι σαν να πέφτει μια σταγόνα οποιαδήποτε υγρού πάνω στο μάτι της κουζίνας σας. Κάνει έναν θόρυβο από την θερμοκρασία. Αν ακούσετε αυτό το θόρυβο, τότε το γάλα σας είναι έτοιμο. Και βλέπετε βέβαια και φυσαλίδες να σχηματίζονται. Μόλις ακούσουμε να κάνει θόρυβο το γάλα ακουμπώντας
στη μεταλλική ζεστή επιφάνεια, διακόπτουμε τη θερμοκρασία και αναδεύουμε με τον αναδευτήρα. Θα πρέπει να σας επισημάνω ότι υπάρχουν δύο ειδών αναδευτήρες, αυτός που έχει τελείως οριζόντιο αναδευτήρα και αυτός που έχει πλέγμα σειρμάτινο, σαν ελαττήριο. Ο αναδευτήρας που έχει πιο σύνθετη μορφή, να θυμάστε ότι θα σας κάνει υπερβολική κρέμα. Γι' αυτό εγώ προτιμάω να κάνω απλή ανάδευση με έναν οριζόντιο αναδευτήρα. Δεν έχουμε πολύ διόγκωση και αυτό βεβαίως γιατί χρησιμοποίησα τον αναδευτήρα, ο οποίος είναι τελείως επίπεδος. Πάμε να δούμε και τη δεύτερη μέθοδο. Πάλι 100 ml. Και το βάζω στο μικροκυμάτο. Σε αυτή την εκδοχή θα χρησιμοποιήσω τον αναδευτήρα με το πιο σύνθετο στέλεχος, έτσι ώστε να δω τι διόγκωση θα έχω. Δεν μου περίσσεψε καθόλου κρέμα βέβαια, αυτό είναι το πολύ καλό. Και βεβαίως όπως βλέπετε έχω πολύ πιο πυκνή κρέμα, αλλά δεν είναι και τόσο ωραία η επιφάνεια, γιατί η ανάδευση με το σύνθετο στέλεχος αναταράσει περισσότερο, μοιραία εγκλωβίζει κάποιες φυσαλίδες. Πάμε να δούμε τι θα γίνει τώρα με την κλασική μέθοδο. Θα ξαναζεστάνω γάλα. Θα παρατηρήσετε βεβαίως ότι ενώ ο πρώτος καφές έχει φτιαχτεί περισσότερη ώρα, η κρέμα του έχει κρατήσει πολύ καλύτερη υφή, σε αντίθεση ο δεύτερος από το μικροκυμάτων που τον αναδεύσαμε με το σύνθετο αναδευτήρα, έπεσε πολύ γρήγορα και έτσι έχουμε ένα πιο άσχημο αποτέλεσμα. Πάμε να δούμε λοιπόν το κλασικό. Ωραία υφή, ωραία πυκνότητα, σίγουρα καλύτερη από το μικροκυμάτων και σίγουρα πιο πυκνή από τον πρώτο. Ο χρόνος που το χτύπησα είναι πραγματικός, θέλει μια πολύ απλή ανάδευση και έτσι έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Ας δούμε λοιπόν και την αυτόματη συσκευή. Βεβαίως, σε αυτές τις συσκευές μπορείτε να διακόψετε πιο νωρίς την διαδικασία, εκεί που θέλετε η πυκνότητα της κρέμας να μην είναι πάρα πολύ σφιχτή, έτσι ώστε να μπορείτε να τον απολαύσετε. Ας δούμε όμως που θα σταματήσει μόνη της. Πολύ ωραία κρέμα βελούδινη, υπερβολική όμως θα έλεγα, και μου έχει περισσέψει και αρκετό γάλα, που σημαίνει ότι αν χρησιμοποιείτε αυτόματη συσκευή είναι προτιμότερο να διακόπτετε λίγο πιο νωρίς, γιατί όπως βλέπετε έχει υπερβολική κρέμα, παρόλα αυτά η ποιότητά της είναι βελούδινη. Πάμε να δούμε λοιπόν και το τελευταίο, τον ατμό. Να θυμάστε ότι πρέπει να βρίσκεστε στην επιφάνεια για να κάνετε κρέμα, μη βυθίζεστε μέσα. Επίσης να φροντίζετε να καθαρίζετε αμέσως το ακροφύσιο, γιατί το γάλα κολλάει και δεν είναι εύκολο να το καθαρίσουμε. Αν κρίνουμε από το οπτικό αποτέλεσμα, ο καφές
με το κλασικό δίχτυ μαζί με τον καφέ, ο οποίος έγινε από μία μηχανή με ατμό, είναι πάρα πολύ κοντά και σε υφή και σε πυκνότητα. Βεβαίως ο καφές από το μικροχυμάτων δεν έχει καμία σχέση με καπουτσίνο. Ο πρώτος, αν το αναδεύαμε λίγο περισσότερο, άρα και κάναμε λίγο περισσότερη κρέμα, θα ήταν αρκετά αξιόλογος, που σημαίνει ότι αν ζεστάνετε γάλα και το αναδεύσετε μέχρι το σημείο που θα κάνετε μια ωραία πυκνή κρέμα, θα έχετε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Η αυτόματη συσκευή, θα ξαναπώ άλλη μια φορά ότι χρειάζεται να σταματάει λίγο πιο νωρίς. Το κλασικό δίκτυ και ο ατμός έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι και να πατήσετε και το κουδουνάκι, έτσι ώστε να σας έρχονται ενημερώσεις σε κάθε νέο βίντεο. Σας περιμένω στο επόμενο Coffee at Home.